Τέλος της χρονιάς, ελάτε να δούμε πώς κινήθηκαν όλες οι επιχειρήσεις μέσα στο Νοέμβριο, δηλαδή το Black November, την περίοδο που έχετε τις περισσότερες πωλήσεις. Πάμε να δούμε μερικά στατιστικά που μάζεψα για τον Νοέμβριο από το Ινστιτούτο Εμπορίου και το Best Price για το πώς κινήθηκε η αγορά και όλη η κλάδη την περίοδο του Black Friday. Από ό,τι βλέπω, τα αποτελέσματα δείχνουν ούτε κρύο ούτε ζέστη, αλλά πάμε να το δούμε πιο αναλυτικά. Περισσότερες από τις μισές επιχειρήσεις, περίπου το 56%, δήλωσαν μέτρια ικανοποίηση από τις πωλήσεις τους για την περίοδο του Black Friday. Σχεδόν 5 στις 10 είχαν αύξηση όγκου πωλήσεων, ελάχιστο όγκο έως 5% παραπάνω. 6 στις 10 επιχειρήσεις πραγματοποίησαν εκπτώσεις από 21% έως και 40% από την αρχική τους τιμή. Κατά τη διάρκεια του Black Friday, 1 στις 3 επιχειρήσεις έκανε εκπτώσεις στο σύνολο των προϊόντων της. Η βιτρίνα του καταστήματος και η αποστολή newsletter φαίνεται ότι ήταν τα βασικά κανάλια επικοινωνίας φέτος για τις επιχειρήσεις στην περίοδο του Black Friday. Πάμε τώρα να συγκρίνουμε μια τυπική Παρασκευή του Νοεμβρίου με την ημέρα της Black Friday, την Παρασκευή της Black Friday. Φέτος σημειώθηκε 136% άνοδος των πωλήσεων σε σχέση με μια τυπική Παρασκευή, ενώ όμως προσέξτε, πέρσι είχε σημειωθεί 156% άνοδος. Άρα σημαίνει ότι πέσαμε φέτος λίγο. Επίσης, η αξία του μέσου καλαθιού συγκριτικά με το 2023 ήταν μειωμένη κατά 6% φέτος. Μπορούμε να δούμε ότι τα top selling προϊόντα φέτος ήταν ηλεκτρικά, ηλεκτρονικά gadgets κυρίως. Και πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται ανακλάδο. Το τριήμερο τετραήμερο της Black Friday η τεχνολογία σημείωσε άνοδο κατά 83%. Όμως πέρσι είχε σημειώσει άνοδο 97%, άρα έπεσε. Είναι όλη η κλάδη νομίζω πτωτική, δηλαδή η μόδα σημείωσε άνοδο φέτος 53%, αλλά πέρσι ήταν 74%. Σπιτική υποσημείωσε 48% φέτος άνοδο, ενώ πέρσι ήταν 64%. Παιδικά βρεφικά 41% φέτος, ενώ πέρσι ήταν 46%. Μόνο υγεία και ομορφιά φέτος σημείωσε 21% άνοδο, ενώ πέρσι ήταν μόλις 5%. Δηλαδή, μόνο αυτός ο κλάδος φαίνεται ότι μπουσταρίστηκε όντως φέτος. Τι έψεξαν οι χρήστες φέτος? Οι αναζητήσεις για τηλεοράσεις ήταν top, αυξήθηκαν κατά 1283% εκείνη την περίοδο. Είναι hot προϊόν η τηλεόραση για το Black Friday, όπως φαίνεται κάθε χρόνο. Επίσης, αναζητήσεις για ηλεκτρικές σκούπες ρομπότ αυξήθηκαν κατά 267%, που δείχνει και μια στροφή των καταναλωτών και των χρηστών προς home smart gadget λύσεις. Κρατήστε το αυτό. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι κάντε focus στα προϊόντα σας. Να έχετε ένα πολύ καλό προϊόν, ποιοτικό και σε σωστή τιμή, και μην κάνετε τόσο focus στην έκπτωση. Αυτό γιατί το λέω? Γιατί την εβδομάδα του Black Friday που υπήρχε μια έντονη αγοραστική ζήτηση, μόλις το 20% των προϊόντων πουλήθηκαν σε χαμηλότερη τιμή από μια άλλη τυπική περίοδο, και αυτό συγκεκριμένα 5% χαμηλότερα, ενώ το 73% των προϊόντων που πουλήθηκε εκείνη την εβδομάδα είχαν η ίδια τιμή και τον προηγούμενο μήνα. Εδώ τελειώνει ο απολογισμός του Black November και της Black Friday. Πλησιάζουμε στο 2025. Δημιουργήστε μια σωστή στρατηγική marketing. Προσέξτε πάρα πολύ το προϊόν, θα το ξαναπώ, και το πώς εμφανίζεται στο διαδίκτυο. Δημιουργήστε μέσα στη χρονιά, μην περιμένετε τον Νοέμβριο, ζήτηση για το brand σας, για το προϊόν σας, με στόχο να κάνετε cash out τα λεφτά σας την περίοδο που έχει υψηλή αγοραστική ζήτηση, όπως είναι ας πούμε ο Νοέμβριος, παραδοσιακά ο μήνας του μεγαλύτερου τζίρου. Να μάθετε περισσότερα marketing και business tips, ακολουθήστε τα κανάλια μου στα social media Brand Boost Talks.